Αντάντζιο. Ο κόσμος όλος χωράει σε μια λέξη, σε ένα ρήμα που δεν έχει ακόμα υποθεί, σαν μια γυναίκα που δεν λέει να γδυθεί και έχει φέξει. Όμως φυσάει ξαφνικά και σφυρίζει ένας άνεμος που επιβάλλει τη σιωπή. Ό,τι κανείς και να σου πει γυρίζει με ορμή στο στόμα του και το ματώνει. Κι είμαστε ακόμη σε άλλη εποχή. Σε λίγο τίποτε δεν θα είχε κάτω από το χιόνι. Οδύ στη σελήνη. Ζεστή σελήνη, απέραντη επανάσταση, μητέρα του σκότους, σταματημένη σε μια κρύα άκρη του Νοεμβρίου. Εσύ που ζαλίζεις τους εραστές κάτω από τα δέντρα, κάτω από σκοτεινά φυλώματα του συνεπέρνεις με άγριο πάθος. Και τι δε φωτίζεις, παράθυρα, πληγές, κρεμασμένους, τροχόσπιτα, προδοσίες, σταματημένα φορτηγά, θλιμμένες γυναίκες, ουρανούς, πικροδάφνες κι όλα όσα γεννιούνται τη νύχτα κι όλα όσα πεθαίνουν το πρωί. Φιλέρημη, περήφανη, αλάνθαστη, αδιάφθορη, ολασμένη, άχραντη, ανεξιχνίαστη, άναρχη, αρμονική. Είμαι αυτό ακριβώς που είσαι μέσα μου. Είμαι ο αγαπημένος σου σε αυτό τον πλανήτη. Σε ακολουθώ γυμνός. Ξέρω πως δεν έχεις πει την τελευταία σου λέξη. Ξέρω πως δεν υπάρχει τίποτε βαθύτερο από σένα. Άγρυπνη μεριμνάς για την ποιότητα της νύχτας. Απορροφάς όλη τη θλίψη. Εξαγνίζεις όλα τα ανομήματα. Προαιώνια, πρόκοσμη, προκατακλυσμιαία, πολύτροπη, πλατιτέρα, πανδαμάτηρα, παντοτινή, συλλαβή του ανίποτου, θηλή του τίποτα, χήμερα, είσαι κυρίως ο ήχος από το όνομά σου. Είσαι η ορατή πλευρά του μηδενός. Βάρβαρη οδή, ποτέ μου δεν κατάλαβα τη δίψα του ουρανού, ούτε άγγιξα με το μέτωπο τ' άστρα. Κι οι αζαλέες, τι λέξη κι αυτή, ελάχιστα με γοητεύουν. Περνάει ένα σύννεφο του 1978. Αέρας δυνατός φυσάει από το μέλλον. Η νύχτα από μητέρα του σύμπαντος έχει γίνει ένα γκρίζο πανί απλωμένο σε μια βρώμικη γωνιά της Αττικής. Οι καθρέφτες μου δίνουν συνεχώς μια πρόχειρη μετάφραση του εαυτού μου. Ένα όνειρο. Γαλάζιες λύκηθοι βουλιάζουν απαλά στο στήθος μου. Μια σφριγγυλή ξανθιά καθισμένη στα γόνατα του χρόνου, μισόγυμνη, μαδά, μια μαύρη μαργαρίτα. La forza del destino. Κάτω από δέντρα, κάτω από σκοτεινά κλαδιά, σε γυμνώνουν τα δάχτυλα του βοριά. Μέσα στα φύλλα, στην καρδιά του δάσους, οι άνεμοι λύνουν τα μαλλιά σου. Τα μαλλιά σου μυρίζουν σφεντάμι και μάραθο, όμως το στήθος σου όταν λάμπει δεν είναι αυτό που φαίνεται, όπως η σελήνη είναι κάτι που φαίνεται και κάτι που είναι. Είναι κάτι που είναι και όταν δεν φαίνεται, όπως το 10 συχνά είναι 5, όπως το χώμα στον πάτο του ουρανού, όπως το μαύρο στο βάθος του πράσινου. Γυμνή στο βάθος του πράσινου περιμένεις, μαδώντας τη μαργαρίτα της ημαρμένης. Η τέλεια τάξη. Ο αθόρυβος τόμφος της παπαρούνας με γοητεύει. Το ίδιο και η ανεμόσκαλα της φωνής ενός ιεροκήρυκα την Κυριακή. Επίσης, ο ήχος της βραδινής βροχής πάνω στις μελανές μεμβράνες του Νοεμβρίου. Νιώθω ονειρόδες το θέαμα του πανηγυρισμού των φιλάθλων, τη στιγμή της ισοφάρισης στον αγώνα ΠΑΟΚ Παναθηναϊκού.
Τρεζανίδης στο 90 με καρφωτή κεφαλιά. Τα λαμπερά πουλιά, ο γλιστερός κατήφορος στη Βέρεια, η πολυθρόνα δίπλα στο καλοριφέρ, γαρίφαλα, ζεστή καμπύλη της σελήνης, είσαι αναντικατάστατη. Θάνατε, είσαι η μεταξωτή φόδρα του φωτός. Dolce Stil Novo. Ακούω το σφύριγμα από τη στροβιλιστή βόμβα του χρόνου, όμως δεν βλέπω πουθενά το αεροπλάνο. Η έκρηξη θα ακουστεί όταν θα πεθάνω. Αλλά ίσως και να μην ακουστεί καθόλου, γιατί με λίγη τύχη και με τη σωστή μέθοδο μπορεί ξαφνικά να αλλάξει το πλάνο και όλα να αρχίσουν να ανεβαίνουν προς τα πάνω. Να τα τραβούν οι ελκυστικοί μαστοί κάποιας θεάς που θα έχει μόλις ξυπνήσει γλυκά σε έναν ουράνιο κήπο και δεν θα φορά παρά μονάχα ένα μεταξωτό διάφανο σάλι. Η ολόγυμνη, όπως τη γέννησε η φύση, θα σκύβει για να δροσίσει στα νερά τους λευκούς της ώμους, το λαιμό και το κεφάλι. Δον Κιχώτης. Το άσπρο φτερούγισμα του αλόγου σου σε ορθώνει, σε δροσίζει κι ας έφτασε στον ήλιο, από όπου τόσοι πέσαν καμένοι, κάτω ο Σάντσο ξεκουμπώνει σε μια γωνιά το παντελόνι του να ξαλαφρώσει. Αυτός πιστεύει πως σε κάποιον άλλο αιώνα, κάποτε, οι πράξεις σου είχαν κάποιο νόημα. Δεν νιώθει όπως εσύ την τεριδόνα της αρετής, το αιμορόημα του ωραίου, γι' αυτό από το χείλος της αβύσου, πλέκοντάς σου στεφάνι από δαφνόφυλλα, θα ήθελα ευλαβικά να σου αποτίσω την ελάχιστη τιμή που σου όφιλε η χαμερπής, η ανέστητη εποχή σου και που σου τη στερήσαν οι ερπετόφιλοι. Αϊνστάιν. Το σύννεφο των μαλλιών σου προς τα που ταξιδεύει, η σκέψη σου άσπηλη κρατούσε το ίσο στον πόθο σου, που θα τον έλεγαν τραγίσιο όσοι αποστρέφονται τα ερέδη. Έβλεπες το μηδέν με το άπειρο ένα, το χάος ολάνθιστο, δροσερό περιβόλι της αβύσου, και συγχωνευμένα την έρημο με την πόλη. Έτσι, πέρα από το εδώ και το παρέκει, έλαμνες λαμπερός, πειρακτωμένος στη σκοτεινή καρδιά του σύμπαντος. Εκεί όπου δεν χιονίζει ή βρέχει και όπου ο χρόνος, μαύρος, στέκει, πηχτός ωκεανός, ακύμαντος. T.S. Eliot. Ο Απρίλης δεν είναι μήνας πιο σκληρός από τον Ιανουάριο του θανάτου σου, όταν κι οι πασχαλιές ακόμη μάτωσαν και κάθε τόπος κλοερός. Γιατί καθώς το θέλησαν οι μούσες να γίνεις τηρεσίας χωρίς ιδίποδα, αρμόζοντας το τίποτε με το τίποτα, κατόρθωσες να πεις ό,τι εννοούσες. Και όχι αυτό μόνο, αλλά και να μείνεις όρθιος με το κασκόλ σφιχτοδεμένο στη βάρκα με τα θλιβερά γερόντια που τίποτε πια δεν έχουν να περιμένουν, για να περάσεις στιτός στην άλλη όχθη, εσύ μόνο χωρίς οβολό στα δόντια. Μπαλάντα του αβέβαιου εραστή. Γράφοντας το όνομά σου σε αχνισμένα τζάμια, περιμένοντας σε στάσεις όπου περίμενες πολύ, είναι κάτι που δεν βλάπτει, αλλά και δεν ωφελεί. Γαλάζιος, προαιώνιος ήχος, βαθύ μύρο, η φωνή σου λάμπει σαν δάκρυ των αγγέλων. Η αγάπη μου είναι αγάπη των οθέλων. Εκεί που με θερμαίνει, εκεί που με ναρκώνει,
φρύτω καθώς βλέπω τον Ιάγο. Λέω, κράτα τους Ιάμβους σου στον πάγο. Το ποίημα είναι ένα πολύ λεπτό λουλούδι που τρέφεται με την κατάλληλη θλίψη. Η οργή μπορεί να το συντρίψει. Εσωτερικός μονόλογος του Στέφανου Μαρτζόκη. Πίνω όλη νύχτα μαύρη μπύρα. Ένα μαυρί σκοτάδι με τη λίγη. Στον τοίχο είναι γραμμένο μοίρα. Η αγάπη μου δεν ήταν λίγη. Κι αν ήμουν πιο ρομαντικός, θα έλεγα ότι σ' αγάπησα παράλογα. Με συγκρατεί άλλωστε η σελήνη, το ασημένιο πλήκτρο της σιωπής. Ο δίσκος της με αποθαρρύνει, με ζυγίζει και με βγάζει ελλειπή. Θέλω να πω, κάθε μεσάνυχτα ή αυγή, κάποιο από τα αισθήματά μου να βαγεί. Έρχεται η μέρα και με βρίσκει, νυγμένο σε μια θάλασσα λαθών. Χρυσάνθεμα, γαζίες, υβίσκι, έχουν γίνει παρελθόν. Ο κήπος μου δεν έχει αρώματα, μόνο ξερόχορτα και αυτά γκριζόμαυρα. Έπειτα πάλι σκοτεινιάζει, με έναν τρόπο άθλιο, ακατανόητο. Ομίχλη, χιόνι, βροχή, χαλάζι, κάνουν τον ουρανό αργυρώνητο. Έχω βουλιάξει στο γαλάζιο των ματιών σου και τα μιλίνγκια μου όπου να είναι θα ματώσουν. Τα παθήματα του νεαρού Γκέτε. Τρέχοντας να φτάσω τον κομίτη μου, σκόνταψα και μάτωσα τη μύτη μου. Προσπαθώντας να ανεβώ στον Όλυμπο, ξέμαθα να κολυμπώ. Κι αντί να εφραίνομαι απ' τα σήμαντα, κουφάθηκα να χτυπάω σήμαντρα. Βυθισμένος στα ρομαντικά, έχασα και τα σημαντικά. Τώρα ψηλαφίζω με τα χέρια μου το κενό στο πρόσωπό μου το έρημο. Βλέπω στον καθρέφτη μου το βέρθερο, βέβαια δίχως το τραύμα το υπέρτερο. Οδή στην Τίγρη. Τρομάζω στο χαμόγελο της Τίγρης. Της Τίγρης που τη νιώθω να με γυροφέρνει και που όσο και να ψάξεις δεν θα τη βρεις. Αόρατη κλειστράει στα δροσερά φυλώματα που εκτρέφουν οι έρημοι. Η αγάπη σαν την Τίγρη είναι φρικτή, αλλά είναι και θεσπέσια. Οι ραβδόσεις της με κλείνουν σε ιρκτή. Στη σκέψη πως με μυρίζει σαν βορρά, αισθάνομαι απέσια. Μα εφραίνομαι όταν τραγουδούν οι βάρδοι αυτό το ζώο που σχεδόν το νιώθω επάνω μου. Ο Μπλέικ, ο Μπόρχες, ο Λεοπάρντι. Θα με σπαράξει ετούτη τη φορά ή θα με σώσουν τα φτερά του άνεμου. Ενδυμίων. Είμαστε ένα τίποτα. Μηδενικά. Ο χρόνος πάντοτε θα μας νικά. Γυμνή. Υπομένουμε το κρύο στην κοιλάδα των δακρύων. Όμως η έξοδος από τον παράδεισο δεν οδηγεί πάντα στην άβυσσο. Συνήθως η πτώση από τον αιώνα οδηγεί στον κυθερώνα. Σε ξανθές νεράιδες με το τριχωτό θαύμα τους που φέρνει πυρετό. Ξέρω, Αφροδίτη με καμπύλα στήθη δεν σημαίνει και κομμένα μήλα. Παντού και πάντα πολλοί θα νιώθουν το ανεκπλήρωτο του πόθου. Ξέρω πως τη νύχτα, κάποιες ώρες, σκοτεινές γυναίκες, μαυροφόρες, κυβερνούν με νόμους μαστιγίου, άρτεμοι, θεά του κυνηγίου, πάνσεπτη ιέρια που λύνεις την αισθήτα της σελήνης. Πάρε με μαζί σου στα παρθένα δάση, μη με προσπερνάς. Μην με ξεχάσεις.
οι τρεις άγγελοι. Στην όχθη ενός έλους είδα τρεις αγγέλους. Ο ένας φορούσε μαύρα, έπασχε από ποδάγρα. Ο άλλος παρατρίχα να έσκαζε από το βήχα. Έβριζε ο τρίτος αδιακρίτος. Είπε ο πρώτος, αυτός ο τόπος μυρίζει πέρα ως πέρα. Θα έρθει μια μέρα που δεν θα ξημερώσει. Θα γλιτώσουν όσοι αρνηθούν το μερτικό τους στην κληρονομιά του σκότους. Είπε ο δεύτερος, αυτό το μέρος ως αύριο θα τελειώσει. Θα γλιτώσουν όσοι έχουν γεμίσει το άδειο στήθος τους με γαλάζιο. Είπε ο τρίτος, βλέπω και φρύτω. Η γη πάει να λιώσει. Κανείς δεν θα γλιτώσει. Λευκοί, κίτρινοι, νέγροι θα σκεπαστούν από τα ερεύη και θα απομείνει μόνο η σελήνη. Θα διαβάσω και μερικούς αφορισμούς μου για την ποίηση από το βιβλίο μου «Η αισθήτα της θεάς». Η ποίηση δεν είναι ούτε μέσο ούτε σκοπός. Η ζωή είναι μια ασθενική μορφή της λογοτεχνίας. Υπάρχουμε μονάχα με αυτό που χάνουμε. Οι θεοί έρχονται και παρέρχονται. Οι άνθρωποι παραμένουν. Ποίηση είναι γλώσσα εν στήση. Το ωραίο ενεργεί αργά αλλά σταθερά. Να κοιτάζεις με δυσπιστία κάτι που για την ομορφιά του δεν σου μένει από την αρχή καμία αμφιβολία. Ελευθερία είναι η ψευδαίσθηση της ελευθερίας. Κάθε εποχή είναι μεταβατική. Ό,τι δεν είναι πρόζα, είναι ποίηση. Η τέχνη δεν προοδεύει, είναι σαν τον έρωτα. Τον κάνεις καλύτερα ή χειρότερα, ανάλογα με τη γυναίκα. Ό,τι πάμε να κρύψουμε, είναι πάντα αληθινό. Είναι μια θετική ένδειξη για ένα ποίημα, αν μας συγκινεί περισσότερο ή λιγότερο όταν το διαβάζουμε καθιστή, από ότι όταν το διαβάζουμε όρθιοι. Η απλότητα η σημερινή δεν είναι η ίδια με τη χθεσινή. Οι μεγάλοι ποιητές συναντιούνται στους κοινούς τόπους. Ένα ποίημα δεν πρέπει να είναι εξόφληση λογαριασμών. Δεν υπάρχουν παραγνωρισμένοι ποιητές. Κάθε εποχή παίρνει από την ποίηση εκείνο που της χρειάζεται. Όταν άλλοι καιροί φέρνουν έναν ποιητή στην επιφάνεια, αυτό δεν είναι δικαίωση του ποιητή, αλλά ανάγκη της εποχής. Μια λογοτεχνική επανάσταση, αν θέλει να είναι επανάσταση, πρέπει να είναι λογοτεχνική. Αυθεντική πρωτοτυπία. Η υγιής παραφωνία. Ο ποιητής που έχει αίσθηση της πραγματικότητας δεν φοβάται μήπως γίνει συναισθηματικός. Ο συναισθηματικός ποιητής δεν έχει αίσθηση της πραγματικότητας. Μόνο οι απομονωμένοι επικοινωνούν. Οι άλλοι απλώς επαναλαμβάνουν. Ο ποιητής, ένας άνθρωπος των σπηλαίων, αλλά και ταυτόχρονα και ένας άνθρωπος του σαλονιού. Το σαλόνι πρέπει να βρίσκεται μέσα στο σπήλαιο. Σε τελευταία ανάλυση, τα προβλήματα του ποιητή είναι τα ίδια με τα προβλήματα του μαραγκού. Καλό είναι ο ποιητής να συχνάζει σε επιπλοποιία. Ευχαριστώ πολύ.